Σε καλό κλίμα πραγματοποιήθηκε η συνάντηση του Γενικού Γραμματέα του Υπουργείου Υγείας Νίκου Πολύζου με τους διοικητές των νοσοκομείων Αλεξανδρούπολης, Κομοτηνής, Ξάνθης και Διδημοτήχου στο πλαίσιο της επίσκεψής του στην περιοχή. Από την πλευρά του Υπουργείου γίνεται μια προσπάθεια επικοινωνίας με τους διοικητές και μια προσπάθεια να τους πείσει για την εφαρμογή της πρότασης για την αναδιάταξη. Ο κύριος Πολύζος ξεκαθάρισε ότι πρόκειται για μια αρχική πρόταση και τους κάλεσε να ξεκινήσουν διάλογο από μηδενική βάση. Νομίζω ότι υπάρχει περιθώριο στην Αλεξανδρούπολη διαλόγου της διοίκησης των πανεπιστημιακών γιατρών και των γιατρών του ΕΣΥ. Προς όφελος των πολιτών της Θράκης και ιδιαίτερα του Εύρου. Εγώ τους καθησύχασα ότι μπορούν να κάνουν τη δική τους πρόταση. Μακάρι αυτή η πρόταση να είναι κοινή όλης της ιατρικής υπηρεσίας και της διοίκησης, να προωθηθεί στο Υπουργείο και να την κάνουμε αποδεκτή. Εκτός από την αναδιάταξη, που είναι το μείζον θέμα, καθώς το Υπουργείο θέλει να εξοικονομήσει χρήματα με την καλύτερη διαχείριση των νοσοκομείων, συζητήθηκαν ακόμη η ανάπτυξη των κέντρων υγείας, για την οποία υποσχέθηκε βοήθεια, ενώ εξετάστηκε και το σχέδιο νοικοκυρέματος των νοσοκομείων. Το νοσοκομείο Αλεξανδρούπολης, όπως είπε ο κύριος Πολύζος, περνάει τις εξετάσεις. 3 ζητήματα εξετάσαμε σήμερα με τους διοικητές των νοσοκομείων όλης της Θράκης και τους 2 αρμόδιους υποδιοικητές της υγειονομικής περιφέρειας. Το πρώτο, στο οποίο πήρατε και πλάνα στην αίθουσα, είναι πώς πάνε οι στόχοι της καλής οικονομικής διαχείρισης και πληροφορικής. Και βλέπουμε ότι στη Θράκη γίνεται δουλειά, απλά είπαμε στους ανθρώπους να μην σταματήσουν να δουλεύουν σε αυτό το κομμάτι. Δηλαδή του νοικοκυρέματος των νοσοκομείων, να το πούμε έτσι. Το δεύτερο που συζητήσαμε με τους διευθυντές των κέντρων υγείας όλης της Θράκης είναι πώς μπορούμε να αναπτύξουμε καλύτερα τα κέντρα υγείας. Εγώ είμαι ευχαριστημένος γιατί είδα στα μάτια αυτών των ανθρώπων, των γιατρών, των διευθυντών των κέντρων υγείας, διάθεση να βελτιώσουμε το σύστημα. Και από τη μεριά μας, ό,τι μπορούμε στα κτηριακά, στον εξοπλισμό και στον προσωπικό θα το κάνουμε. Και το τρίτο ζήτημα που συζητήσαμε με το νοσοκομείο είναι για το ζήτημα της πρότασης για τις λειτουργικές αναδιατάξεις, στο οποίο είπαμε στους διοικητές και στους γιατρούς ότι είναι μια πρόταση. Τώρα θα διαμορφώσουν τη δική τους πρόταση, θα τη στείλουν στην υγειονομική περιφέρεια και το Υπουργείο θα λάβει τις οριστικές αποφάσεις γύρω στις 20 Ιουλίου.